Το εστιατόριό σας χάνει λεφτά κάθε μέρα. Οι ξένοι πελάτες φεύγουν επειδή δεν καταλαβαίνουν το μενού σας. Σπαταλάτε υλικά λόγω λάθος υπολογισμών. Και εξοδεύετε ώρες ψάχνοντας συνταγές. Τέλος σε αυτά. Η τεχνητή νοημοσύνη μετατρέπει το εστιατόριό σας σε επιτυχία. Οι Game Changers. Πρόβλημα 1. Γλωσσικό εμπόδιο. Η Google Translate κάμερα είναι ο σωτήρας σας. Κρατήστε το κινητό πάνω από το μενού σας. Τσακ. Άμεση μετάφραση σε 100 γλώσσες. Οι πελάτες σας από Γερμανία, Αγγλία, Γαλλία καταλαβαίνουν αμέσως τι προσφέρετε. Πρόβλημα 2. Προσαρμογή συνταγών. Το ChatGPT είναι ο βοηθός του σεφ σας. Μετατρέπει τη συνταγή μου για μουσακά 4 ατόμων σε συνταγή για 50 άτομα. Σε 10 δευτερόλεπτα έχετε τις τέλειες ποσότητες, όχι άσκοπη σπατάλη. Φωτογραφίστε τα υλικά σας με εφαρμογές όπως το PlantNet ή ρωτήστε το ChatGPT. Έχω ντομάτες, φέτα, ελιές. Τι υλικά πιάτα μπορώ να φτιάξω? Ατελείωτες δημιουργικές ιδέες. Πρόβλημα 4. Εξυπηρέτηση πελατών. Τα chatbots της AI δέχονται κρατήσεις ενώ εσείς μαγειρεύετε. Διαθέσιμα 24/7, ποτέ κακής διάθεσης. Και το κορυφαίο. Η AI βελτιστοποιεί τις τιμές σας. Ανάγει πότε οι πελάτες μου παραγγέλνουν περισσότερο. Μεγιστοποιεί τα κέρδη σας. Ακόμα και απαντήσεις σε κριτικές, γράφει η AI. Γράψε μια ευγενική απάντηση σε μια αρνητική κριτική. Επαγγελματική σε λίγα λεπτά. Το αποτέλεσμα? 30% λιγότερη σπατάλη, διπλάσια ευχαριστημένοι διεθνείς πελάτες και κερδίζετε χρόνο και χρήμα κάθε μέρα. Ξεκινήστε σήμερα. Τα περισσότερα εργαλεία είναι δωρεάν, οι ανταγωνιστές σας δεν το γνωρίζουν,